Είμαστε έτοιμοι. Έχετε το λόγο, κύριε Γιώργο Βασίλη. Ωραία. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε βέβαια σήμερα για τον ΕΦΚΑ. Θα ήθελα να σας πω μια ιστορία ξεκινώντας από λίγο παλιότερα. Να θυμίσω μια ιστορία, όχι πολύ εύκολη και ευχάριστη. Θυμάμαι το 2016, στο τέλος του 2016, ανέλαβα Υπουργός Διοικητικής Ανασυγκρότησης και συνέχισα και το 2017. Ήρθαμε ως κυβέρνηση αντιμέτωποι με την απέτηση των δανειστών να τοποθετηθούν μάνατζερ στο δημόσιο. Θυμάστε όλοι ότι η χώρα βρισκόταν τότε σε στενό δημοσιονομικό κλειό, με αυστηρότατη επιτροπία, η διαπραγμάτευση ήταν πάρα πολύ σκληρή, με προαπαιτούμενα που έπρεπε να υλοποιούνται, να εκπληρώνονται, ούτως ώστε να εκταμιεύεται κάθε φορά η επόμενη δόση. Βασικός άξονας σε όλη αυτή τη διαδικασία των διαπραγματεύσεων ήταν και ο άξονας της δημόσιας διοίκησης. Μια δημόσια διοίκηση που ήδη τότε ήταν και λαϊλατημένη και συκοφαντημένη φυσικά. Βρεθήκαμε τότε, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, απέναντι σε μια αντίληψη των δανειστών ότι τα προβλήματα στο δημόσιο ήταν θέμα κακού management. Για τους δανειστές δηλαδή, η λύση ήταν για να αντιμετωπιστεί η γραφειοκρατία, να μπουν ιδιώτες managers σε θέσεις διευθυντών και γενικών διευθυντών σε όλο το δημόσιο. Και προσέξτε, όχι μόνο στις επιτελικές θέσεις, παραδείγματος χάρη γραμματής υπουργείων, αλλά μέσα σε όλη τη διοικητική ιεραρχία. Και ξαφνικά το θέμα διοικητική μεταρρύθμιση, από μεταρρύθμιση, όσο οφείλαμε ενδεχομένως να κάνουμε όλοι, και είχαμε και εμείς ιδέες και προτάσεις και νόμους κτλ., μετατράπηκε σε ένα θέμα σποράς Golden Boys μέσα στο δημόσιο. Η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν επέτρεψε την καταστρατήγηση του Συντάγματος, του Δημοσιοπαλληλικού Κώδικα και του Διοικητικού Δικαίου. Ο ΣΥΡΙΖΑ πάλεψε μέχρι να αλλάξουν θέση οι δανειστές και δεν επέτρεψε την ανακοπή της ιεραρχικής εξέλιξης υπαλλήλων, ούτε φυσικά τους φυτευτούς προϊσταμένους, όπως είχε κάνει το 2014 ο κύριος Μητσοτάκης. Θυμίζω, ο κύριος Μητσοτάκης το Δεκέμβριο του 2014, όταν πια φαινόταν ότι οι επόμενες εκλογές χάνονται για τη Νέα Δημοκρατία, τι έκανε σε μία νύχτα? Κατήργησε όλους τους προϊσταμένους με δική του απόφαση οριζόντια στο δημόσιο. Και τι έκανε? Έβαλε τους δικούς του. Σε μία νύχτα. Το θυμίζω. Στη συνέχεια βέβαια είχε και άλλες δουλειές ο κύριος Μητσοτάκης. Απέλυσε χιλιάδες υπαλλήλους. Έβαλε σε διαθεσιμότητα 25-30 χιλιάδες υπαλλήλους. Και αυτό το πλάσαρε αργότερα ως αριστεία. Αριστεία θαυμαστικά. Μιλούσε σε όλη τη διάρκεια της δικής μας κυβερνητικής θητείας, όλη η Νέα Δημοκρατία, οι εκπρόσωποι τύπου, διευθυντές της Νέας Δημοκρατίας, αρμόδιοι τομεάρχες, αποκομματικοποίησε της διοίκησης. Ο ΣΥΡΙΖΑ φτιάχνει κομματικό κράτος. Ο ΣΥΡΙΖΑ τι έκανε? Είχε φτιάξει νόμο, ο οποίος υιοθετήθηκε βεβαίως και ήταν στους νόμους που εμείς θέλαμε να κάνουμε. Δεν ήταν επιβεβλημένο. Συμφωνήθηκε βεβαίως όσο φύλαμε και με τους θεσμούς τότε. Ένα νόμο με πλήρη αξιοκρατικά κριτήρια για την επιλογή προϊσταμένων σε όλο το δημόσιο τομέα. Η κριτική που γινόταν και στην Ευρώπη τότε ήταν ότι καθυστερείτε, δηλαδή δεν το κάνετε πολύ γρήγορα όλο αυτό. Είναι εξαιρετικό, αλλά δεν το κάνετε πολύ γρήγορα. Αυτή ήταν η κριτική. Από τους θεσμούς, από τους δανειστές, από τους υποτιθέμενους κακούς. Έρχεται η Νέα Δημοκρατία μετά το 19, το τεινάζει όλο στον αέρα. Τα καταργεί όλα, καταργεί κρίσεις, καταργεί προϊσταμένους, ξανά μάνα τα ίδια. Τόση αξιοκρατία πια. Τόση αξιοκρατία, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Με δύο λόγια. Η συνταγή Χατζηδάκη-Μητσοτάκη σήμερα για Golden Boys, girls δεν ξέρω αν θα βρει, γιατί δεν βρίσκει συνήθως ο κύριος Μητσοτάκης, δεν ξέρει γυναίκες. Και γι' αυτό έχει σημασία να το λέμε και αυτό. Ιδιώτες προϊστάμενοι στον ΕΦΚΑ, προοδευτικά σε όλο το δημόσιο, νομίζω το κατανοείτε, δεν είναι καθόλου πρωτότυπο. Καθόλου καινούριο, καθόλου μεταρρυθμιστικό, καθόλου εμπνεύσεως.
Πρόκειται για μια προμνημοριακή απέτηση δανειστών, στην οποία ο ΣΥΡΙΖΑ με στοιχεία απέδειξε ότι είναι ανεδαφική και λανθασμένη. Το κράτος δεν είναι μια εταιρεία να αλλάζεις managers. Και μέχρι και οι δανειστές το είδαν, το παραδέχτηκαν, εγκατέλειψαν το σχέδιο και σεβάστηκαν και το ελληνικό σύνταγμα και το ελληνικό νομικό σύστημα. Ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Χατζηδάκης και όχι μόνο αυτοί βεβαίως, όχι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Διότι οπότε δεν απορούμε, εγώ προσωπικά δεν απορώ από που βρέθηκε αυτή η λογική των μάνατζερ στο δημόσιο κτλ. Προφανώς είναι από μινάρι και από παλιότερο, δεν ξέρω την ιστορία παλιότερα, από το μνημόνιο του κυρίου Σαμαρά Βενιζέλου. Δεν το ξέρω, αλλά φαντάζομαι ότι έρχεται από τότε. Και ερχόμαστε λοιπόν σήμερα σε αυτό που και οι δανειστές των μνημονίων απέρριψαν. Και επειδή πολλά υπόθηκαν στις επιτροπές και προκάλεσε ο λαϊκισμός και η αμετροέπεια του μην υπουργού, ρωτώ, πιστεύετε κύριοι της Νέας Δημοκρατίας ότι το πρόβλημα των εκατοντάδων χιλιάδων εκκρεμών συντάξεων οφείλεται στο ότι δεν παίρνουν 8,5 ή 4,5 χιλιάδες οι προϊστάμενοι του ΕΦΚΑ? Αν το πιστεύετε αυτό, θα το συζητήσουμε. Πιστεύετε ότι θα λυθεί το πρόβλημα των εκκρεμών συντάξεων αν διορίστε προϊσταμένους με 8,5-4,5 χιλιάδες ευρώ το μήνα όπως νομοθετείτε σήμερα? Ή μήπως περιμένετε να το πιστέψει ο ελληνικός λαός αυτό? Και επειδή ακούσαμε και τα θρασίτατα ότι πρόκειται για μισθολογικά κίνητρα για την προσέλκυση ικανών στελεχών από τον ιδιωτικό τομέα, ρωτώ και πάλι. Γιατρούς το εσύ θα πάρετε? Θα δώσετε κίνητρα οικονομικά στους γιατρούς για να έρθουν οι γιατροί στο ΕΣΥ? Γιατί άμα δώσετε αυτά τα κίνητρα με τέτοια χρήματα από το εξωτερικό, σε μία εβδομάδα θα έρθουνε. Γιατί δεν το κάνετε? Όταν ο κατώτατος μισθός λοιπόν καθαρά 569 ευρώ και ο κόσμος ασφιχτιά από την ακρίβεια, την ενεργειακή κρίση, τις ανατιμήσεις, πού μοιράζεται τα λεφτά? Απευθείας αναθέσεις, τα 5 δις που λέγαμε από προχθές, στις λίστες Πέτσα και τώρα βεβαίως στο EFCA Boys. Λες και το πρόβλημα ήταν η προϊστάμενη και ο μισθός. Αλλά νομίζω ότι δεν έχετε ιδέα, διότι για παράδειγμα έχετε υπόψη την νομοθεσία των συντάξεων. Ο καλύτερος μάνατζερ, αν δεν ξέρει το αντικείμενο, γίνεται βαρύδι σε αυτή την υπόθεση. Χρειάζονται ειδικές γνώσεις που έχουν οι υπάλληλοι του EFCA και τους οποίους βεβαίως απαξιώνεται. Το ακούσαμε στις επιτροπές, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, το ζούμε και καθημερινά. Η κατάσταση στον ΕΦΚΑ είναι απελπιστική. Οι υπάλληλοι σε νευρικό κλονισμό, το ίδιο και οι ασφαλισμένοι, και βεβαίως η κυβέρνηση αυτή είναι 2,5 χρόνια. Δεν είναι από χθες. Τι έκανε? Συγχωνεύει υποκαταστήματα, μεταφέρει εκκρεμότητες δεξιά και αριστερά, έφτιαξε το τηλεφωνικό κέντρο των 12 εκατομμυρίων ευρώ που αυτοαξιολογήθηκε ως άριστο. Και πόσες υποθέσεις έχει δρομολογήσει, τι έχει λύσει? Στην πανδημία ο ΕΦΚΑ αποδιοργανώθηκε πια πλήρως. Δεν φταίνε οι υπάλληλοι γι' αυτό. Φταίει η κυβέρνηση της ατομικής ευθύνης των άλλων. Και τσάι και συμπάθεια για τους υπόλοιπους. Το προσωπικό του ΕΦΚΑ έχει αποψηλωθεί. Τι θα κάνουν οι μάνατζερς όταν δεν υπάρχουν υπάλληλοι να βγάλουν συντάξεις? Κύριε Γιώργο Βασίλη, ολοκληρώστε παρακαλώ. Τελειώνω, αλλά νομίζω ότι φτάνουμε στα 9 λεπτά. Εντάξει, ανοχή υπάρχει από το Προεδρείο. Είχε στα 10. Δικαίως μετά και οι συνάδελφοι οι επόμενοι θα ζητούν επιπλέον χρόνο κι αυτοί. Ο πρώτος κύκλος είχε περισσότερο χρόνο? Όχι, δεν έχει περισσότερο. 7 λεπτό είναι. Όχι, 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 δεν ισχύει αυτό. Okay. Εν πάση περιπτώσει, οι εκκρεμείς συντάξεις έχουν τριπλασιαστεί. Και θέλω μόνο να πω το εξής και θα κλείσω, κύριε Πρόεδρε. Είναι δυνατόν οι υπάλληλοι να μην έχουν υπολογιστές, να μην έχουν ίντερνετ? Είναι δυνατόν να συνδέονται εκ περιτροπής με ένα κομπιούτερ μέσα στη διάρκεια της ημέρας? Είναι δυνατόν να μην έχει βρεθεί λογισμικό να επικοινωνούν τα ταμεία όταν οι υπάλληλοι πρέπει να βγάλουν συντάξεις από όλα τα ταμεία? Κατά τα άλλα υπάρχει ψηφιακή επανάσταση του κύριου Πιερακάκη. Ψηφιακό άλμα, άλμα εις βάθος θα έλεγα, διότι άλλο να ψηφιοποιώ με αναθεσούλες στη γραφειοκρατία και άλλο να κάνω ουσιαστικά διαλειτουργικότητα συστημάτων κλπ. Είναι άλλη ψηφιοποίηση του κράτους, δεν είναι αυτή που καταλαβαίνετε. Και κλείνω.
ότι θέλω να σας πω ότι τα διλήμματα δεν προλαβαίνω να πω αυτά που ήθελα. Δεν πειράζει όμως, τα κάλυψε και η συγκεντριά μας και υπάρχουν και πολλοί ομιλητές παρακάτω. Τα διλήμματα που προσπαθούν να εγκλωβίσει η κυβέρνηση τους Έλληνες πολίτες είναι δημόσιος ή ιδιωτικός ΕΦΚΑ. Ο ιδιωτικός καλύτερος, ο δημόσιος χειρότερος, το παλιό δίλημα της κατασυκοφάντησης του δημοσίου. Το έμφραγμα του δημοσίου ΕΦΚΑ αντανακλά στον ιδιωτικό τομέα. Αντιστρόφως, ο ιδιωτικός τομέας χρειάζεται την καθημερινή συνέργεια του ΕΦΚΑ. Και εν τέλει, το δίλημα είναι λύσεις ή μασκαρέματα, δίκαιη μεταρρύθμιση ή ξεπούλημα, προοδευτική διακυβέρνηση ή νέα δημοκρατία. Αυτά είναι τα διλήμματα. Και βεβαίως, όπως είπε και η κυρία Ξενογεννακοπούλου, η συγκήτριά μας, το νομοθέτημα αυτό θα ξυλωθεί την επόμενη μέρα. Επόμενος ομιλητής ο κύριος Γιώργος.